Φίλες και φίλοι του Άμπολα Sport, ένας ακόμη παίκτης του Πανερυθραϊκού από την προετοιμασία της ομάδας, ο νεαρός ο Θεόφιλος Μπαλής. Θεόφιλε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είσαι από ό,τι μου είπες πριν από 6 ετών στην ομάδα, ναι, από τις ακαδημίες και είσαι 3 χρόνια στο ανδρικό τμήμα. Είναι ο τρίτος μου χρόνος φέτος. Ωραία. Ξεκίνησε η προετοιμασία. Πώς είναι οι πρώτες μέρες? Σίγουρα θα είναι δύσκολα μετά από αρκετό καιρό από εκεί. Ναι. Είναι δύσκολα, αλλά κάθε χρόνο έτσι είναι. Υπάρχει πολύ τρέξιμο, ενδυνάμωση. Αυτό. Ναι, για να είμαστε έτοιμοι στις υποχρεώσεις μας. Πώς ήταν η πορεία της ομάδας τη σεζόν που έληξε πρόωρα? Είσαι ευχαριστημένος από την πορεία της ομάδας? Πιστεύω κάναμε μέτρια χρονιά. Ήταν μεταβατική χρονιά, πιστεύω. Αλλάξαμε προπονητή, μπήκαν πολλά νέα παιδιά στην ομάδα, μικροί κυρίως. Πιστεύω φέτος θα είμαστε πολύ βελτιωμένοι. Έχουμε πάρει εμπειρίες και μικροί παίχτες. Και πιστεύω θα είμαστε καλύτεροι. Έχουμε πάρει εμπειρία. Δηλαδή, ο στόχος του Πανερυθραϊκού θα είναι μια καλύτερη πορεία. Ναι, φυσικά. Ωραία. Η διοίκηση είναι κοντά σας? Ναι, είναι ο πρόεδρος καθημερινά μαζί μας. Εδώ πέρα συμμετέχει στις προπονήσεις, είναι κοντά μας. Πολλά νέα παιδιά, έτσι. Ναι, ναι. Και στην Ακαδημία υπάρχουν πολλά παιδιά. Έχουν ανέβει πολλά παιδιά και από την Ακαδημία φέτος, όπως και πέρυσι. Το όνειρό σου είναι να παίξεις σε επαγγελματική κατηγορία? Ναι, είναι. Το ίνδαλμά σου από το εξωτερικό, ποιον παίκτη θαυμάζεις? Τον Σέργιο Ράμος, λόγω άμυνα, που παίζω άμυνα, mm-hmm. Είναι από τους αγαπημένους μου παίχτες. Και από την Ελλάδα? Από την Ελλάδα είναι ο Βράνιας. Ο Βράνιας, ωραία. Από Έλληνες παίχτες είναι ο Μανολάς, ο Σταθόπουλος, ο Μπεντική. Θα ήθελες δηλαδή να κάνεις την καριέρα που κάνουν τώρα, έτσι? Ναι. Σε ποια ομάδα θα ήθελες το όνειρό σου να αγωνιστείς? Το όνειρό μου είναι να αγωνιστώ από Ελλάδα στην ΑΕΚ, επειδή είμαι ΑΕΚτζής, και από εξωτερικό στη Μίλαν, United. Ωραία. Λοιπόν, καλή σεζόν. Ευχαριστώ πολύ. Υγεία πάνω απ' όλα. Να είστε καλά. Και εύχομαι να εκπληρωθούν τα όνειρά σου. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε.